Το σχολείο είναι δύσκολο, πολύ δύσκολο. Θα πήξουμε. Rapid. March. Κάλτσες! Ποιος? Εσύ. Έλα εδώ εσύ, έλα εδώ! Βάζουμε το σνιφάκι και το πινιλάκι. Κοίτα εδώ. Μικράκι, δηλαδή. Βάζουμε εδώ. Όγλου. Εδίγογλου. Εγώ. Στράτος. Κιλά. 42 νούμερο. Σμόλ 54. Πάλι σε. Λάρι. Είναι αυτό πολύ μεγάλο. Αυτό το όμως. Μίλε μου. 43. Να δεις εδώ πέρα και καταδρομές.
Μπορείτε να μου ανοίξετε έτσι κάτω Καλημέρα. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Αυτό το μικρό γηπεδάκι το χωμάτινο είναι 11 γύρι. 11 γύρι. Ωστόσο, αν κάποιος δεν μπορεί να τερματίσει τους 11 γύρους, θέλω να μου πει όταν περάσει το χιλιάρι ή πριν σταματήσει ότι θα σταματήσω. Ένα ολόκληρο γύρο. Όταν φτάνεις εδώ προς το τέρμα και με βλέπεις και έρχεσαι να περάσεις από εδώ, μου φωνάζεις. Πώς λένε? Μεντέλος 1 και περνάς. Ξεκινάς τον δεύτερο σου γύρο. Πας να τον τελειώσεις, το τέρμα μου φωνάζεις Μεντέλος 2 και περνάς. Όλοι το κάνετε αυτό για να έχω εγώ τον έλεγχο να μην κλέψει κανείς γύρο, να μην σφάξει ολόκληρο γύρο. Μην τολμήσει κανείς να σφάξει ολόκληρο γύρο, θα τον καταλάβω, θα αποκλειστεί από τη διαδικασία και το όνειρο του ελεξιπτοδιστή θα πετάξει. Εντάξει. Πάμε. Βάλτε σένα. Καλώς σένα. Βάλτε σένα. Βάλτε σε 7. Βάλτε 8. Τσακαλίδης 7. Μόρος 8. Καπετάνος 6. Αλληγός 7. Συλλαβής 7. Κάλης 7. Παραμεθόρια μη μονάδες οι οποίοι βρίσκονται στη Λίμνο, στη Λέμο, στη Φύρο, στη Σάμο, στη Ρόδο, στη Κόρ, στον Εύρο και Ερυθή, Κύπρο.
Αγγελάτος Χρήστος, Σαμπαήλ Γεώργιος, Κοσάκι! Είδατε πηγαίνει! Είδατε μπορεί! Πέρα! Γιατί δεν ακούω ένα βήμα ρε! 3 είναι! 1, 2, 3! Κατανοητό! Μάλιστα! Πάμε πάλι! Κλείνατε πηγαίνει! Μετάβολη! Στρατιώτης κρατής Κωνσταντίνο! Παρουσιάσου ρε! Στρατιώτης Παύλος Γρηγόριος! Πιο δυνατά! Παρουσιάσου! Στρατιώτης Σουμάνης Αριστίδης! Δεν άκουσα! Στρατιώτης Σουμάνης Αριστίδης! Παρουσιάσου! Στρατιώτης Τσιλίνης! Παρουσιάσου ρε! Στρατιώτης Μάρκου Ιωάννη! Δεν άκουσα ρε! Πώς είναι ρε σένα! Χρήστο Τασινικό! Στρατιώτης Σπαρτιλός Γεώργιος! Στρατιώτης Σπαρτιλός Γεώργιος! Δεν σε λένε! Στρατιώτης Γεωμάνος Στρατιώτης Ρατζίτης Άγγελος! Στρατιώτης Πλάτης Νικόλαος! Στρατιώτης Άννης Μωυσής! Στρατιώτης Ρετάξης Ιωάννης! Σημειωτός! Έλα δύο! Έντιο! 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 Έλα! Έλα πήμα τον γράφω! Πάμε! Έλα δύο! Έντιο! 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 Έλα! Αριστερό! Τρίτος! Αριστερό! Τρίτος! Εμπλοκικά αριστερό! Τρίτος! Λόγος! Λέοντες! Έλα δύο! Λόγος! Σημειωτών! Μάρς! Ένα, δύο. Έντιο. Αγωνιστείτε. Να ακούγονται μόνο τα αριστερά. Ένα, δύο. Έντιο. Ένα. Αριστερό. Τέταρτος. Αριστερό. Τέταρτος. Εμπλοκή στα αριστερό. Τέταρτος. Ένα ακούω. Τέταρτος. Έντιο. Πάνω το πόδι, 90 μοίρες το πόδι. Λόγος! Προσέχει! Έντιο! Έντιο! Τρία! Πάμε τώρα τον ένα να ακούγεται! Έντιο! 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 Τρία! Έντιο! Τρία! Πρώτος! Πρώτος! Λόγος! Αέτη! Πρώτος! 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 Λόγος! Αέτη! Εξηγείτε. Ανεβείτε. Πάμε. Να κουμπάς το πηγούνι σου. Πάω πηγούνι. Έχω μιλήσει εγώ. Εδώ είναι ο φωτογράφος, δεν μίλησα εγώ. Μην πέσει το πηγούνι.
Αργύρης. Βιτινιώτης. Γεωργιακάκης. Ο μετρητής μετράει μόνο αν νιώσει να κουμπάει το στήθος στη γραφιά του. Όχι το μπλουζάκι, όχι η μύτη, όχι το πηγούνι. Να μετρήσει το στήθος στη γραφιά. Τέρμα κάτω, τέρμα πάνω, μετά τεντώνουν τα χέρια. Οτιδήποτε διαφορετικό κόμμα επαναλήψεις. Το έχουμε. Στάση ξεκούρασης. Σηκώνω τον κόλλο πάνω, σκληρό λάμδα. Αν ακουμπήσω κάτω γόνατα ή ξαπλώσω, τερματίζω την προσπάθεια, μετράνε οι επαναλήψεις που έχεις πάρει μέχρι τώρα. Καθαρό. Απορίες. Καμία. Οι μετρητές μετράτε δυνατά και καθαρά για να ακούω εγώ ότι μετράτε σωστά. Και οι επιβλέποντες από πάνω σας. Εντάξει. Ανάπαυση! Ποιος είναι να δικαιολογείται? Την εβδομάδα, αισίως, έχουμε ολοκληρώσει τις αθλητικές εξετάσεις όσοι επιθυμείτε να παραμείνετε στις ειδικές δυνάμεις. Κατά τη διάρκεια της εβδομάδας αυτής, αντικείμενα είναι η βολή που θα κάνετε μισή αύριο και μισή μεθαύριο και η αιμοδοσία, η εθελοντική αιμοδοσία που θα δώσετε αύριο και μεθαύριο, κάποιες τετάρτη. Τρίτη, Τετάρτη λοιπόν βολή και αιμοδοσία, μισή-μισή. Τετάρτη, Πέμπτη θα ξεκινήσουμε οι παρελάσεις και θα συνεχίσουμε τις ασκήσεις ακριβίας έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι την επομένη Παρασκευή με την ορκομοσία. Και να έρθουν οι αντιπολογακοί. Καλημέρα, Λεβεντής. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Δεξιά, μάρς. Ο ένας πίσω από τον άλλο. Γύρω στο τραπεζάκι το γεμιστήρα. Γεμίσατε! Ασφαλίσατε!
Πάμε, Κάνε με, γέμισε. Οπλίστε. Όπλισε ρε. Βάλτε σέμι. Πάμε. Ό,τι και να γίνει δεν κοινάει. Βάλτε τα χταστάλα. Πώς είπα, γιατί είχα μαλακή. Απέναντι στόχον, άρχισατε πυρ. Η επόμενη κοψάνα είναι μπροστά. Πάμε, εδώ από πίσω, πάμε, πάμε. Από πίσω. Δεν πειράζουμε τίποτα. Από πίσω ακριβώς. Πηγαίνετε, δείτε τους κεμιστήρες πίσω στην άλλη κοψάνα. Θέλετε καταγραφή. Δώστε την κοψάνα. Πάμε. Κατευθείαν να γεμίζουνε, να Ασφαλίσατε! Ασφαλίσατε! Τέμι. Κατά τον απέναντι στόχον, άρχισατε πυρ! Δώστε μπροστά. Πάμε. Ωραία. Βάλτε το όπλο στον νόμο, αναγνώρισε τον απέναντι στόχο που είναι να βάλεις. Έχετε μια θέση βολική. Μυστήρα. Ωραία. Μανιάρα. Ωραία. Απασφαλίσατε! Απασφαλίστε, βάλτε το σέμι. Σέμι. Ωραία. Πάμε. Πυρ. Είναι έλεγχος! Επί δεξιά! Πάμε κάτω! Ένα θα κάνω. Ο προηγούμενος πάλι ξέχασε την γεμιστήρα. Αυτό είναι.
Πάστε μπροστά με τον πιέστε πέρα. Δεν είναι, χαλιάρα. Απασχαλίστε, πάστε στο σέμι, πάστε σέμι. Πάμε. 20, 19, 18, 17. Εντάξει, βάζετε τα νούμερά σας. Πάμε, ξαπλώστε μπροστά. Ξαπλώστε μπροστά. Είσαι 18, 19, 20, εντάξει. Πολύ ωραία. Οπλίσατε! Ασφαλίσατε! Έτσι. Αυτό, πάμε, περίδαμε. Ωραία. Άρχατε πίσω! Τι σημαίνει, όχι, είναι ήδη. 17. Κοίταξε με εδώ, εδώ. Πάμε εδώ με δύναμη. Έτσι, σκαλιάρα. Ασφαλίσατε! Με δύναμη, όντως. Ελεύθερα πίσω. Είσαι 17, είσαι 18, 19. Εντάξει. Είναι πριν εδώ, δεν στυλεύατε! Δώστε μπροστά. Και εμείς κύρα αναλάβατε! Δεν είσαι ακόμα. Και εμείσατε! Πάτε στο σέμι. Τους στόχους! Άρχατε πυρ! Ωραία. Είστε. Άλλη μία πάμε άλλη μια
τους απέναντι στόχους, πίσω πλήσατε, πυροδοτήσατε. Ύστερα ανοιχτά, Αυτός, πάμε και εσύ, Σπαλιάρα. Αυτό είναι. Γεια σας παιδιά, καλημέρα. Από το Ανήλιο είσαι. Πώς ήταν η βουλή? Μια χαρά, ωραία. Εσύ πάτε πάνω, όποιον θα το βρείτε έτσι. Ωραία, κάτω στρώμα, τα σπούν, με τις πυρηνώσεις, λαβάτε, πέσετε πυρηνών, θέλετε πολύ πυρηνών θέση. Θα πηγαίνετε και εδώ πέρα. Μετά, αφού πέσετε μόνοι σας, πιάνετε το όπλο και το βάζετε εδώ, στον ώμο σας. Ωραία, έχετε γεμιστήρα στο χέρι. Μετά τα σπούν, γεμιστήρα αναλάβατε. Στο γεμιστήρα αναλάβατε, σηκώνετε χέρι ψηλά με το γεμιστήρα. Να δει ο αξιωματικός βολής ότι έχετε γεμιστήρα. Μετά σας λέει γεμίσατε. Γεμίζετε στο όπλο. Οπλίσατε. Το οπλίσατε όταν είναι αγκιστρωμένο πίσω το κλείστρο όπως είναι εδώ. Δηλαδή υπάρχει κενό εδώ. Για να οπλίσετε, αρκεί μόνο στο αριστερό μέρος του όπλου να πατήσετε αυτό το κομβίο. Κλείσουμε με το κομβίο. Δάχτυλο έξω από τη σκανδάλη, το όπλο σε θέση safe. Απασφαλίζω μία κάτω στο σέμι. Σπαλιάρα! Όχι άλλη. Πάμε Σπαλιάρα. Σπαλιάρα ρε! Μπράβο! Τέλος! Τέλος! Όπληση! Άρχισατε πυρ! Κάντε την άνε ρε μαλάκι.
ακόμα εδώ! Ωραία, κορίτσι, και πιο πλήσεις! Και πιο πλήσεις! Και πιο πλήσεις! Είναι και ένα απ' έξω, Πάμε! Κράντη γεμιστήρας! Δύο φορές οπλίζω και μετά πυροδοτώ. Τέταρτος λόγος, έτοιμοι για την πρόοδο. Ο κόσμος ήταν να πάτε και στο το καλύτερο σε αυτό το εκπαίδευση. Και απλά να μην τερπίσουν και άλλα και άλλα ωραία που είναι η προσοχή στην Ελλάδα. Να φέρετε από την εκπαίδευση. Κι! Μετά! Βολέ! Η μία σε κλείσει παρίστερα! Σε γνωρίζω πρόψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που μετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρο-χαίρε ελευθεριά. Και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρο-χαίρε ελευθεριά. Και σαν πρώτα ανδριωμένη χαίρο-χαίρε ελευθεριά. Κύριε Παρίσι, νερά. Τιμή, ανάπαυση. Όπως έλεγα, σκοπός ήταν να γίνετε εσείς καλύτεροι, να βελτιωθείτε. Μην δεν παραπαυτείτε, δεν σημαίνει, δηλαδή, να σου πω. Ευχαριστώ! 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 Ο Άγιος Γεωργίου να σου φυλάει, να σου προσέχει, εντάξει. Ευχαριστώ! Κι! Σημειωτών πέρσι! Εξός Δημηρίας! Εμπρός πέρσι!
Τέμπο μου. Αρμ. Χιάστε μπρος. Αρμ. Είμαι. Ανάψη. Τα τμήματα να οδηγηθούν στην αφετηρία παρελάσεως. Αναγκάζονται τους συγκεκριμένοι όπως περάσουν. Έλα κεφάλια. Ευθύδω. Πάμε, πάμε. Πιο φυσικά περπάτα. Όταν περάσουμε στο τρίτο δίκτυ, το κεφάλι θα έρχεται μπροστά. Εμένα εκεί. Όλα τέλεια. Όλα. Στα ωραία εστιατόρια. Παράπονα. Όχι, να μετά. Πώς είναι το γεύμα? Ήρθε κανένα παράπονο? Όχι, καταπληκτικό. Το καλύτερο φαγητό. Πώς είναι το γεύμα? It's good. It's the best I've ever had.
Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Να πείτε το γιο σας. Γεια σας κυρία μου. Καλημέρα σας, καλά είστε. Γεια σας. Αριστερά! Βήματα εμπρός! Μάρς! Μάρς! Imi, Aras!
Διευθυντού Διεύθυνσης Ειδικών Δυνάμεων Υποστρατήγου Νικολάου Γιαννόπουλου. Κέντρο! Προσώψε! Επόμενου! Παρουσιάστε! Αντισυνταγματάρχης Πεζικού, Αδαμαντίδης Χαράλαμπος. Σας αναφέρω, στρατηγέ, ετοιμότητα για την τελετή ορκομοσίας της 2023 σήματα ΦΕΣΟ. Επιθεώρηση σημάτων. Προσέλευση πολεμικής σημαίας. Παρουσιάστε!
Ανάωση. Λέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλείο σου δεομεθά σου επάκουσον και λέησον. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Κωνσταντίνου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητο. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, της ηγεσίας των ενόπλων δυνάμεων και των ευλαβώς παρισταμένων, εν τη τελετή ταύτη. Κύριε. Ορκομοσία, έπαμου, αρμ. Παρουσιάστε, αρμ. Η προσορκομοσία, υψώσατε τη δε, τσαπ. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Να φυλάτω πίστην στην πατρίδα. Να φυλάτω πίστην στην πατρίδα. Υπακοήνη στο Σύνταγμα. Υπακοήνη στο Σύνταγμα. Τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους. Τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους. Υποταγήνη στους ανωτέρους μου. Υποταγήνη στους ανωτέρους μου. Να εκτελώ προθήμως και άνευ αντιλογίας. Να εκτελώ προθήμως και άνευ αντιλογίας. Τα διαταγάστων. Να υπερασπίζομαι πίστη και αφοσίωση. Μέχρι της τελευταίας γραμμίδος του αίματος μου. Τα σημαίας. Να μην τα σε καταλείπω. Μην δεν αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν. Να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους. Και να διάγω εν γέννη. Ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ορκιστέντες, ατέ, νες. Ορκιστέντες, καλέ, δείτε. Ατέ, νες. Έπαμου, άρμ. Χιαστεί εμπρός, άρμ. Αποχώρηση Ιερού Ευαγγελίου. Σταματάς Γιώργος Καβούνος, διοικητής κέντρος, αναφέρω γιατί του να διάσει να αναγνώσει ημερήσια διαταγή. Ημερήσια διαταγή Κέντρο Εκπαιδεύσεως Ειδικών Δυνάμεων της 24ης Νοεμβρίου 2023. Ημί, ανάωση. Νέοι στρατιώτες της 2023 Σίγματα ΦΕΣΟ. Υπάρχουν στιγμές στη ζωή του ανθρώπου που μένουν ανεξίτηλες στη μνήμη του και σημαδεύουν τη δική του ιστορική πορεία. Μια τέτοια στιγμή ζήσατε προλίγου. Αργέροχη και δυνατή, με φωνή που αλόταν από συγκίνηση, αλλά και πάθος απαράμιλο, δώσατε τον ιερό όρκο του Έλληνα στρατιώτη. Με μάτια στραμμένα στην αγανανόλευκη, με το καθαρό, αλλά και με ψυχή αδριωμένη, δώσατε υπόσχεση ότι θα υπηρετήσετε πιστά την πατρίδα. Από σήμερα αποτελείτε μαζί με τους παλαιότερους αδέρφους σας την ασπίδα και το δόρυ του έθνους μας. Μια ασπίδα τσάλιμα και ένα δόρυ αιχμηρό, έτοιμο να πλήξει κέραια κάθε επίδοξο επιβουλέα. Ιδιαίτερα σήμερα, το διεθνές περιβάλλον είναι ιδιαίτερα ρευστό. Καθίσταται περισσότερο παρά ποτέ επιτακτική η ανάγκη για επαγρύπνηση, εγρήγορση, αμυντική θωράξη, εθνική ομοψυχία, ώστε να αντιμετωπίσουμε κάθε κίνδυνο που ελοχεύει και καραδοκεί για την πατρίδα μας. Νεοσυντακτιοπλήτες, προσυλλεχθείτε στις στρατιωτικές υποχρεώσεις, συμμετείχετε με ζήλο και ενθουσιασμό στην εκπαίδευση. Μην ξεχνάτε ότι η πειθαρχία αποτελεί το θεμέλιο του στρατού, αλλά και κάθε οργανωμένου κοινωνικού συνόλου. Γίνετε άριστοι μαχητές και προκαλέστε την ιστορία με την επαιδειά σας. Η πατρίδα θέλει τους οπλίτες της, με ψηλό φρόνημα, με γνώση πειθαρχικού της ηγεσίας, των αξιωματικών και μαξιωματικών σας, του
όλων των παρισταμένων σε αυτή την τελετή και ολόκληρου του έθνους θα σας συνοδεύουν σε κάθε σας βήμα. Με βεβαιότητα ότι θα τιμήσετε τον όρκο σας και θα ανταποκριθείτε στις προσδοκίες του έθνους. Σας καλώ να αναφωνήσετε. Ζήτω το έθνος! Ζήτω! Ζήτω ο στρατός! Ζήτω! Ζήτω οι ειδικές δυνάμεις! Ζήτωσε! Κέντρο, προσοχή! Συνταγματάρχης Πεζικού, Γεώργιος Γαβούνος. Διοικητής, ΙΕΜΕ, ανάωση! Αναφέρω πέρα σε αυτή. Σύντομος χαιρετισμός κυρίου Διευθυντού Ειδικών Δυνάμεων, υποστρατήγου. Σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς του κύριου Αρχηγού. Στη συνέχεια θα αναγνώσω τον επίσημο χαιρετισμό του. Νεοσύλλεκτοι της 2023 Σίγμα Τάφ ΕΣΟ. Πριν από λίγο δώσατε πρώτης πολεμικής σημαίας των διοικητών, των τοπικών αρχών και των οικείων σας και υπό τη σκέπη της Παραγίας Θεοτόκου τον ενομισμένο όρκο προς την πατρίδα εντασσόμενη στις τάξεις του ένδοξου ελληνικού στρατού. Αποτελείται από τούτη τη στιγμή τους συνεχιστές των ηρώων και των λαμπρών μορφών του παρελθόντος, αγώνες των οποίων μας χώρισαν την ελευθερία, την ανεξαρτησία και την αθλητική μας αξιοπρέπεια. Η στρατιωτική θητεία είναι πράγματι μια συνταγματική υποχρέωση για κάθε νέο Έλληνα που φτάνει σε ηλικία στρατεύσεως. Παρ' όλα αυτά, σας καλώ να μην τη θεωρήσετε ως υποχρέωση, αλλά ως τιμή, ως χρέος προς την πατρίδα, ως αφορμή απόκτησης νέων εμπειριών. Πρωτίστως, να τη θεωρήσετε ως πηγή άφατης υπερηφάνειας, για την οποία πολύ αργότερα θα μιλάτε με νοσταλγία και συγκίνηση στα παιδιά και στα εγγόνια σας. Η σημερινή μέρα αποτελεί το επιστήγασμα των μόχθων και των χρυσιών των γονιών σας, οι οποίοι σας γέννησαν, αγωνίστηκαν και πολλές φορές στερήθηκαν για να σας αναθρέψουν. Σας μετέδωσαν αξίες και ιδανικά και σας παραδίδουν σήμερα προσωρινά στη στρατιωτική μας οικογένεια. Στους γονείς σας λοιπόν αυτούς αξίζει ένα μεγάλο ευχαριστώ από την ίδια την πατρίδα, την πολιτεία και την ηγεσία της χώρας. Σας καλώ να τους κάνετε υπερήφανους και τα δάκρυα τα οποία κυλούν τώρα στα μάτια τους να αποτελούν δάκρυα χαράς, πληρότητας και ευτυχίας. Για να φτάσετε σήμερα εδώ, σημαντικό ρόλο έπαιξαν και οι δάσκαλοι σας, στους οποίους επίσης οφείλουμε να εκφράσουμε την ειλικρινή ικανοποίηση και την ευγνωμοσύνη μας. Ο ελληνικός στρατός, του οποίου από σήμερα αποτελείται τα πολυτιμότερα μέλη, αποτελεί διαχρονικά το θεμελιώδη πυλώνα πάνω στον οποίο χτίστηκε και θα συνεχίζει να στηρίζεται η ύπαρξη και ευημερία του έθνους μας. Ενός έθνους με ασύλληπτο μέγεθος ιστορικής κληρονομιάς αιώνων σε αξίες, πολιτισμό, ενός έθνους γενέτειρας της δημοκρατίας και του ανθρωπισμού. Σήμερα η παρουσία του στρατού σε όλες τις γωνιάς της Ελλάδος αποτελεί μήνυμα αποτροπής για κάθε ενδεχόμενο επιβολέα της ανεξαρτησίας και της αδελφικής της ακεραιότητας, αλλά και των αξιών που αυτή προσβεύει. Για το λόγο αυτό, σας καλώ να θέσετε ως πρωταρχικό σας σκοπό κατά τη διάρκεια της θητείας την επιθυμία για μάθηση, την πρόθυμη συμμετοχή και επιμέλεια στην εκπαίδευσή σας, έτσι ώστε να καταστείτε ικανοί μαχητές για να δώσετε την πρέπει απάντηση σε όποιον κάνει το λάθος να κινηθεί εναντίον της πατρίδας μας. Σας καλώ επίσης να εμπνευστείτε από τις στρατιωτικές αρετές και που θα σας διδάξουν οι προϊστάμενοι σας, οι περισσότερες από τις οποίες, αν και στρατιωτικές, στην πραγματικότητα είναι αρετές ζωής και θα σας βοηθήσουν όχι μόνο να είστε στρατιώτες, αλλά και σε ολόκληρα στη ζωή να υπερβείτε κάθε εμπόδιο και κάθε δυσκολία που θα βρεθείτε στην πορεία του βίου σας. Νεοσύλλεκτοι, από τη στιγμή αυτή οι διμερίτες, οι λοχαγοί, οι διοικητές σας και όλη η στρατιωτική ιεραρχία βρίσκονται στο πλευρό σας με πατρική αγάπη για κάθε πρόβλημα και κάθε δυσκολία, κάθε αντιξιότητα που θα προκύψει κατά τη διάρκεια της θητείας σας. Όλοι έχουν αναλάβει την ιερή αποστολή να φροντίσουν για τον άρεστο στρατιωτισμό και τη διαβίωση σας, την κάλυψη όλων των προσωπικών αναγκών σας και την προστασία της υγείας σας. Το μήνυμα αυτό σας καλώ να το μεταφέρετε και στις οικογένειές σας, για να έχουν πίστη ότι σας παρέδωσαν σε ικανά και έμπειρα χέρια για να ολοκληρώσετε επιτυχώς την ιερή υποχρέωσή σας προς την πατρίδα. Έχοντας την βεβαιότητα ότι μας κάνετε υπερήφανους,
εύχομαι εκ πάθους καρδιάς σε όλους σας υγεία, καθώς και μια ευδόκιμη και αποδοτική στρατιωτική θητεία με τη βοήθεια του Θεού. Αντιστράτηγος Άγγελος Κουδελούδης, αρχηγός. Μπράβο. Μπράβο. Αποχώρηση πολεμικής σημαίας. Κέντρο. Προσοχή. Επαμού. Αρμ. Παρουσιάστε. Αρμ. Πώς! Αποχώρηση τιμωμένου προσώπου. Το είδαμε, ναι. Το είδατε. Ήσουν παλιά, δεν το κατζείς,
για πέρας τελετής. Λέει 2 ώρες. Από το χαίρεστε. Από το χαίρεστε. Από το χαίρεστε. Σε θυμάμαι τότε που ήσουν νεαρός στα λεξίπεδα, εσένα. Τι κόσμος αυτός? Πώς σας φάνηκε η ορκομοσία? Σας άρεσε? Συγκινηθήκατε? Συγκινητική. Πού πας μετάθεση? Ξάνθη. Ξάνθη, Η θεία εδώ. Συγκινήθηκες, Βέβαια. Να τον χαίρεσαι. Παλικάρια. Να τον χαίρεσαι.